Μωρίς, το είδες αυτό? Τρόμαξε τις φούσες. Αυτό είναι, Γλώρια, χτύπα την. Ρίξτε, να λιώσει, να λιώσει. Βασιλιά Τζούλιαν, Είναι εξωγήινοι. Άγριοι εξωγήινοι από το άγριο μέλλον. Ήρθαν να μας σκοτώσουν. Να πάρουν τις γυναίκες, τα πολύτιμα μέταλλα. Σήκω, Μόρτ. Μη στέκεσαι κοντά στα πόδια του βασιλιά, μπρε. Κρυβόμαστε. Σταματήστε όλοι. Και εγώ μαζί. Ποιος κάνει αυτό το τόρυβο? Εγώ πάλι. Ρίξτε, έλα, Γλώρια. Αρκετά. Τι φτάνει με την πέργα. Νομίζω. Πρέπει να τη σκότωσες. Είναι ακόμα πάνω μου. Τις μισώ. Πάει πια, έφυγε. είναι άγριοι. Απόψε πεθάνουμε. Τα πόδια. Σου είπα. Σου το είπα. Σου είπα για. Δεν του είπα για τα πόδια. Ναι, στο είπε για τα πόδια. Στάσου. Έχω σχέδιο. Αλήθεια. Επινόησα ευφυές τεστ. Να δω αν αυτοί είναι άγριοι δολοφόνοι. Γεια σου, βρε. Εγώ θα το χειριστώ. Ο Άλεξ μιλά, ο Μάτις σιωπά. Γεια! Ω, Θεέ μου. Συγγνώμη. Ω, Άλεξ, τι έκανες? Στοπ. Εντάξει, είμαι ένα αστείο. Ανόητο λιοντάρι. Ο Άλεξ, τι έκανες? Μανούλη, σε τρόμαξε το κακό λιοντάρι. Αλήθεια, είναι ένας μεγάλος κακός γατούλης, έτσι. Έλα στη Μανούλα. Είναι τόσο γλυκά από κάποια απόσταση. Δεν είναι γλυκό πλασματάκι, σαν το κουλουράκι του καφέ. Απλά μια κούφτα λούλιδες Τι είναι. να πω. Υπάρχει κάτι πάνω σε αυτόν με τα τρελά μαλλιά που το βρίσκω ύποπτο. Ανοησίες, μωρίς. Ελάτε όλοι. Πάμε να γνωρίσουμε τους λούλιδες. Σας παρουσιάζω την αυτού υψηλότητα, τον επιφανή βασιλιά Τζούλιαν το 13ο, αυτοαποκαλούμενο άρχοντα των Λεμουρίων κλπ. Ζήτω όλοι μαζί. Έχει στυλάκι. Τι είναι, ο βασιλιάς Νυφίτσας? Νομίζω ότι είναι σκύουρος. Καλώς ήρθατε, γιγαντολούλιδες. Παρακαλώ, υποκληθείτε ελεύθερα στη χάρη μου. Σίγουρα σκύουρος. Ναι, σκύουρος. Σας ευχαριστούμε ολότερμα που διώξατε μακριά τις αυτές. Τις ποιες? Τις φούσες. Πάντα μας ενοχλούν καταπατώντας τη γη μας, διακόπτοντας τα πάρτι μας και σκοτώνοντας μας. Ναι, καλά ακούγεται, άκου. Εμείς απλά θέλουμε να βρούμε τους ανθρώπους, γι' αυτό. Τι δοντάρες που έχεις. Ντροπή σου, Μωρίς. Δεν βλέπεις ότι προσβάλλεις το φρικιό? Αχα, όμως πες μου, ποιοι είσαστε? Είμαι ο Άλεξ, ο Άλεξ και από εδώ η Γλώρια, ο Μάρτι και ο Μέλμαν. Και από πού είσαστε, γίγαντες μου? Από τη Νέα Υόρκη και... Νέας Υόρκης, γίγαντες! Τι κάνουν, πρόγραμμα επιμιξίας? Λοιπόν, λέω να ρωτήσουμε αυτούς τους βλαμμένους πού είναι οι άνθρωποι. Συγγνώμη, εμείς οι μπλαμμένοι έχουμε τους ανθρώπους. Α, οι βλαμμένοι έχουν τους ανθρώπους. Ω, καλά. Τέλεια. Καλά. Ιουφ, είναι εκεί. Δεν είναι χάρμα οι άνθρωποι, μπρε. Αν και τους βρίσκω λίγο ψόφιους. Πω. Μήπως έχετε κανένα ζωντανό? Όχι, μόνο πεταμένους. Αν είχαμε πολλούς ζωντανούς ανθρώπους εδώ, δεν θα ήταν εδώ η φύση, σωστά? Η φύση! Για στάκα λιγάκι, Χνούδο μπάλα. Εννοείς δηλαδή να ζεις στη λάσπη και να σκουπίζεσαι με φύλλα? Τέτοια φύση! Ποιος σκουπίζεται? Πω πω. Πω πω. Πω, παιδιά!